Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 30 Ιουνίου του 2023, ημέρα Παρασκευή. Φάγαμε τη βδομάδα, φάγαμε και το μήνα και μπαίνουμε στον Ιούλιο. Είχαμε μια εξέλιξη σήμερα, είχαμε διάφορες ανακατατάξεις στις έδρες και είδα ότι τελικώς εκλέγεται ο Άγγελος Συρίγος. Επειδή γνωρίζω τον άνθρωπο και παρακολουθώ το επιστημονικό του έργο, έχει γράψει ένα καταπληκτικό βιβλίο για τα ελληνοτουρκικά, όλες τις συμφωνίες ή μάλλον όλες οι ελληνοτουρκικές σχέσεις από το 1923 μέχρι σήμερα, και ασχέτως της ατυχούς δηλώσεως για τα F-16, την οποία την ασκήσαμε κριτική τότε, θεωρώ ότι είναι καλό για το ελληνικό κοινοβούλιο να βρίσκεται μέσω Άγγελος Συρίγος. Είναι μια θετική εξέλιξη. Πάμε λοιπόν στα θέματά μας. Θυμάστε, είπαμε πριν από 10 μέρες, 11, εδώ στην εκπομπή μας κάναμε μια αναφορά για τις σκληρές, φωνικές και ηρωικές μάχες του Κιλκής Λαχανά. Και είπαμε ότι αν ποτέ περάσετε από εκεί, ιδιαίτερα όταν πηγαίνετε από τη Θεσσαλονίκη στις Σέρρες ή το ανάποδο, επιλέξτε να πάτε από τον δρόμο τον παλιό, όχι από την κάθετο της Εγνατίας. Εκεί λοιπόν θα περάσετε σε απόσταση λίγων μέτρων από το μνημείο του Κιλκής Λαχανά και εκεί θα μπορέσετε να αποτίσετε φόρο τιμής στους νεκρούς. Επίσης εκεί είπαμε ότι ο στρατηγός της δεύτερης βουλγαρικής στρατιάς είπε τα είχα υπολογίσει όλα, τα είχα σχεδιάσει όλα, εκτός από την τρέλα των Ελλήνων. Τότε λοιπόν υποχώρησε η δεύτερη βουλγαρική στρατιά, πήγε στις Σέρρες, συνεχίστηκε η προέλαση του ελληνικού στρατού, απελευθερώθηκε η Νιγρήτα και μετά στις 29 Ιουνίου του 1913, σαν χθες δηλαδή, απελευθερώθηκε η πρωτεύουσα του νομού, του νομού Σερών, της ιδιαίτερης πατρίδας μου, οι Σέρρες δηλαδή. Απελευθερώθηκε η πόλη των Σερών και από εκεί, υποχωρώντας μια ύλη του βουλγαρικού στρατού, της 10ης μεραρχίας του βουλγαρικού στρατού, υποχώρησε, πήγε στην Δράμα και την επόμενη μέρα έγινε η σφαγή του Δοξάτου. Ακούστε, δεν κάνουμε τις αναφορές στην ιστορία για να σπείρουμε μίσος με τους γειτονικούς λαούς. Το έχω πει ότι ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος θα πρέπει να ήταν η πρώτη φορά που οι λαοί εφάρμοσαν, δεν ξέρω αν είχαν εμπνευστεί από το όραμα του Ρίγα Φεραίου, αλλά ήταν η πρώτη φορά που οι λαοί της Βαλκανικής, χωρίς να είναι μπλεγμένες οι μεγάλες δυνάμεις ότου θαύματος, ενώθηκαν Έλληνες, Σέρβοι, Μαυροβούνιοι και Βούλγαροι, κατενίκησαν τους Τούρκους, τους έστελαν στο διαόλ τη μάνα, δηλαδή έξω από την Κωνσταντινούπολη, και στη συνέχεια, επειδή δεν μπορούσαν να μοιράσουν τα κεκτημένα, η Βουλγαρία είχε πάρει όντως τη μερίδα του Λέοντος, τότε ενώθηκαν οι Έλληνες με τους Σέρβους εναντίον των Βουλγάρων και είχαμε τον δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο, που αυτός ιτήθηκε η Βουλγαρία σε αυτόν τον πόλεμο και τότε βρήκαν την ευκαιρία και οι Τούρκοι και οι Ρουμάνοι και επιτέθηκαν στη Βουλγαρία. Δικαιούνται να έχουν παράπονα οι Βουλγαροί από αυτή την περίπτωση, έτσι. Εννοώ, αν πας από τη δική τους πλευρά, δικαιούνται να έχουν παράπονα. Εν πάση περιπτώσει, εμείς την αναφορά αυτή δεν την κάνουμε για να μισήσουμε τους Βουλγάρους, εννοώ τη σφαγή του Δοξάτου δεν την αναφέρουμε για να μισήσουμε τους Βουλγάρους. Η άποψή μας είναι και την ξανακαταθέτουμε, ότι οι λαοί της Βαλκανικής πρέπει να είναι ενωμένοι, προσέξτε, όχι για το ιδεαλιστικό, και αυτό το βάλτε στην άκρη, με ψυχρό πολιτικό υπολογισμό, μόνον όταν είναι ενωμένοι οι λαοί της Βαλκανικής μπορούν να αντιμετωπίσουν αυτή τη θύελα που δημιουργούν πολλές φορές οι μεγάλες δυνάμεις και οδηγούν στο σφαγιασμό τους λαούς της Βαλκανικής. Μόνον ενωμένοι. Άρα η μελέτη της ιστορίας έχει ένα χαρακτήρα, θα έλεγα, θα χρησιμοποιήσω μία έκφραση που δεν είναι δόκιμη, αλλά μου βγαίνει, να έχει θεραπευτική σημασία και νόημα, θεραπευτικό δηλαδή, να θεραπεύει
και όχι να ανοίγει πληγές. Το ξεκαθαρίζω, δεν γίνεται γι' αυτό. Αλλά εν πάση περιπτώσει, όταν υπάρχει αγριότητα σε ένα ιστορικό γεγονός, δεν μπορούμε και να το καλύψουμε, έτσι. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έγινε στο Δοξάτο. Το Δοξάτο είναι μια κομμόπολη της Δράμας, ακμαία μέχρι το 1913, η οποία καταστράφηκε, την κατέστρεψαν οι Βούλγαροι, προσέξτε. Άλλο να γίνει μια μάχη για να καταλάβεις μια πόλη και μαζί με τα ξερά καίγονται και τα χλωρά και έχει ζημιές. Και άλλο να καταστρέψεις μια πόλη και να σφαγιάσεις εκατοντάδες ανθρώπους, επειδή σε λίγο θα χάσεις αυτή την πόλη. Αυτό δείχνει κάτι άλλο. Λοιπόν, θα μου πείτε τώρα, στον πόλεμο ζητάς λογική. Δεν υπάρχει, γιατί ο πόλεμος είναι παραλογισμός από μόνος του. Πάμε να διαβάσουμε λοιπόν το σαν σήμερα. Μετά την απελευθέρωση των Σερών, 29 Ιουνίου του 1913, το 21ο Σύνταγμα της 7ης Μεραρχίας του Ελληνικού Στρατού διατάσσεται να κατευθυνθεί προς τη Δράμα και να συνεχίσει την καταδίωξη των Βουλγάρων που κατήχαν την περιοχή από τον Οκτώβριο του 1912, δηλαδή από τον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο. Τότε που πήραμε εμείς στη Θεσσαλονίκη, αυτοί πήραν Καβάλα, Δράμα και ό,τι είναι ανατολικότερα και Σέρες και Κιλκής και Λαχανά. Το πρωί της 30ης Ιουνίου, σαν σήμερα δηλαδή, μία ύλη υπηκού της 10ης Μεραρχίας του Βουλγαρικού Στρατού, με επικεφαλής τους ταγματάρχες Μπίρνεφ και Σιμεώνοφ, συνεποκορούμενοι από ένα τάγμα πεζικού και ομάδες ατάκτων, κομιτατζίδων, κυκλώνει το Δοξάτο, μια κομμόπολη που βρίσκεται περίπου 9 χιλιόμετρα νότιο-ανατολικά της Δράμας. Σκοπός τους να σφάξουν και να λαιλατίσουν το ακμάζον και πλούσιο αυτό κεφαλοχώρι της Δράμας, στο οποίο κατοικούσαν Έλληνες, Χριστιανοί και Μουσουλμάνοι. Δεν είχε γίνει ακόμα ανταλλαγή των πληθυσμών, έγινε 10 χρόνια μετά. Ως δικαιολογία προέβαλαν το επιχείρημα ότι είχαν παρενοχληθεί από ομάδες Ελλήνων προσκόπων. Αυτοί που ήταν εθελοντές στο Μακεδονικό Αγώνα. Τους το κρατούσαν φαίνεται. Αμέσως οι επιδρομείς άρχισαν να σφάζουν αδιακρίτως όσους κατοίκους του Δοξάτου, άντρες και γυναίκες, είχαν απομείνει στο χωριό, και τις μεγάλες αυτές τα εγκλήματα τα έκαναν κυρίως οι κομιτατζίδες. Στη συνέχεια περιέλωσαν με πετρέλαιο τα σπίτια του Δοξάτου και τα παρέδωσαν στις φλόγες. Με τους Βουλγάρους συνενώθηκαν και αρκετοί μουσουλμάνοι του χωριού, τους οποίους οι επιδρομείς έπεισαν ότι η Βουλγαρία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχαν συμμαχήσει κατά της Ελλάδας. Ψέματα. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία τότε είχε κινηθεί εναντίον των Βουλγάρων, πήρε ευκαιρία και ανακατέλαβε την Αδριανούπολη, που την είχαν οι Βούλγαροι. Ο τραγικός απολογισμός των βουλγαρικών ομοτήτων ήταν 650 νεκροί, δηλαδή το 1 τρίτον των κατοίκων αυτού του κεφαλοχωρίου, ενώ 240 σπίτια και 80 καταστήματα καταστράφηκαν ολοσχερώς. Αφού ολοκλήρωσαν αυτό το απάνθρωπο έργο τους, οι επιδρομείς με τη λία τους κατευθύνθηκαν προς τα βόρεια, προς τη σημερινή Βουλγαρία. Την επόμενη, την 1η Ιουλίου 1913, το 21ο Σύνταγμα του Ελληνικού Στρατού κατέλαβε αμαχητή τη Δράμα και το Δοξάτο και ολοκλήρωσε την απελευθέρωση της Μακεδονίας. Η σφαγή και η πυρπόληση του Δοξάτου, που έγινε χωρίς λόγο, άλλο να γίνει μια μάχη και είπαμε μαζί με τους ένοπλους να την πληρώσουν και οι άμαχοι, απασχόλησε τον διεθνή τύπο που περιέγραψε με μελανά χρώματα την εγγέννη συμπεριφορά των Βουλγάρων. Έχω στη συνέχεια τις αναφορές ξένων, δεν θέλω να τις πούμε, επαναλαμβάνω, για να μην ξύσουμε πληγές. Αυτό το αναφέρουμε γιατί είναι ένα γεγονός, οφείλουμε να αναφέρουμε τα ιστορικά γεγονότα και εν πάση περιπτώσει θεωρώ ότι ήταν κάτι που θα μπορούσε να αποφευθεί, να μην έχει γίνει. Καταστράφηκε, ήταν ένα πραγματικά ακμαίο κεφαλοχώρι, έκτοτε άμα χάσεις το 1 τρίτο των κατοίκων σου, έκτοτε δυστυχώς δεν μπόρεσε να ανακάμψει το Δοξάτο. Παρ' όλα αυτά σήμερα είναι, πάλι έχει μία ακμή. Πρόσφατα μάλιστα διάβασα ότι πέθανε σε τροχαίο, σκοτώθηκε και ο δήμαρχος του, ένα καλό παιδί. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Δεύτερο θέμα
είναι η υπόθεση Σουροβίκιν. Έχω διαβάσει αρκετά άρθρα ξένα, απασχολεί τους πάντες και πιο πολύ δεν τους απασχολεί το θέμα του Σουροβίκιν. Τους απασχολεί το θέμα της δομής και της φύσης εξουσίας της Ρωσικής Ομοσπονδίας και τους απασχολεί ορισμένους και από πλευράς πολιτικής επιστήμης, αλλά έχουν και τους δικούς τους στόχους, ενώ τους πολιτικούς και γεωπολιτικούς στόχους για αυτή τη χώρα. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε λίγο μία ανάλυση του Reuters για το θέμα αυτό. Έχει ενδιαφέρον και έχει και πληροφορίες, θα κάνουμε και ένα σχολιασμό και μετά θα δούμε της δομής της εξουσίας στην Ρωσική Ομοσπονδία και το εάν αν θέλετε η αποχώρηση Πούτιν από την εξουσία, εάν θα σημάνει κάτι για τη Δύση που έχει τους στόχους στη Ρωσία. Λοιπόν, την αίσθηση του ξεκαθαρίσματος λογαριασμών στους κόλπους του ρωσικού στρατού μετά το αποτυχημένο στρατιωτικό κίνημα του Γεβγένη Πριγκόζιν και της μισθοφορικής στρατιωτικής οργάνωσης του Βάγνερ δίνει η απόσυρση από τη δημόσια θέα ανωτάτων στελεχών που διατηρούσαν καλές σχέσεις με τον επικεφαλής των κινηματιών. Καταρχάς είδα ορισμένα σχόλια. Εντάξει, δεν με προσβάλλουν αυτά, αλλά ασφαλώς αν έχει κάποιες πληροφορίες να τις λέει. Κανείς δεν τα ξέρει όλα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, όταν αναλαμβάνω την ευθύνη να βάλω τίτλο και να πω «Συνελήφθη ο Σουροβίκιν» και επειδή παλεύω τόσα χρόνια με το θέμα αξιοπιστία, όποιος κάθεται και γράφει ένα σχόλιο πρέπει να καθίσει να αναλογιστεί εσύ για να το βάλει αυτό στο «Συνελήφθη ο Σουροβίκιν». Κάτι ξέρει ή τέλος πάντων κάπου διασταύρωσε κάτι. Έρχονται λοιπόν από κάτω, δεν συνελήφθη, δεν είναι αυτό, εντάξει. Να σχολιάζουμε, επαναλαμβάνω, αν έχουμε πληροφορίες, εγώ ζητάω και να με διορθώνετε, κάνω πόσες φορές λάθη και την επόμενη μέρα το αναγνωρίζω. Αλλά εδώ να είμαστε λίγο, ξέρετε τώρα, έχετε ακούσει αυτό που λέει «Έλα παππού να σου δείξω τα αμπελοχώραφά σου» ή και κάτι άλλο λένε, γιατί ελιάγει τον παππού. Λοιπόν, πάμε. Κεντρικό πρόσωπο στα σενάρια περί εκκαθαρίσεων είναι ο στρατηγός Σεργέη Σουροβίκιν, υποδιοικητής των ρωσικών δυνάμεων στην Ουκρανία. Επωνομαζόμενος και Αρμαγεδόν, ο Σουροβίκιν είχε οικοδομήσει στενές σχέσεις με τον Πριγκόζιν όταν οι δύο άνδρες μάχονταν στη Συρία μαζί με τον Άσαντ εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Η τελευταία φορά που εμφανίστηκε δημοσίως ήταν το περασμένο Σάββατο, όταν απίφθινε μέσω βίντεο έκκληση στον ιδρυτή της Βάγνερ να τερματίσει την ανταρσία του. Στο εν λόγω βίντεο εμφανιζόταν εξαντλημένος και ορισμένοι υποπτεύονται ότι τελούσε υπό εξαναγκασμό, δηλαδή ότι ήδη τον είχαν συλλάβει και του είπαν κάνει αυτό το βίντεο, ενώ διαδόθηκαν και φήμες ότι έχει συλληφθεί και ανακρίνεται. Υπόψη ότι έχουμε μία άλλη πληροφορία, πάλι από τη Δύση, ότι αποτελούσε VIP μέλος της Βάγνερ, μυστικό μέλος, είχε και αριθμό μητρώου. Αυτά δεν τα πιστεύω, εγώ πιστεύω αυτό που θα δείτε παρακάτω. Ερωτηθείς αν είχε πληροφορίες για την τύχη του Σουροβίκιν, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ απάντησε «Όχι, δυστυχώς όχι, δεν έχω πληροφορίες για την τύχη», λέει ο Πεσκόφ. Είναι δυνατόν να μην έχει? Επομένως, σας συνιστώ να επικοινωνήσετε με το Υπουργείο Άμυνας που είναι το αρμόδιο. Όταν δημοσιογράφος επέμεινε και έθεσε το ερώτημα κατά πόσο ο πρόεδρος Πούτιν έχει εμπιστοσύνη στον Σουροβίκιν, η απάντηση του Πεσκόφ ήταν «Ο πρόεδρος είναι ο ανώτατος ηγέτης των ενόπλων δυνάμεων και συνεργάζεται με το Υπουργείο Άμυνας, με τον Σεργέη Σοϊγκού και το Γενικό Επιτελείο, τον Γερασίμοφ. Οποιεσδήποτε ερωτήσεις για δομικές μονάδες των ενόπλων δυνάμεων θα πρέπει να απευθύνονται προς το Υπουργείο». Τι καταλαβαίνετε εσείς από αυτό? Γιατί απαντάει έτσι ο Πεσκόφ? Στην ουσία επιβεβαιώνει αυτά που είπαμε χθες, ότι ο άνθρωπος αυτός είναι τουλάχιστον υπό ανάκριση, έτσι. Ο Πριγκόζιν είχε συγκρουστεί με τον Σοϊγκού
και τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Βαλέρη Γκερασίμοφ σε τέτοιο σημείο που να ζητάει την παραπομπή του σε στρατοδικείο και επιχείρησε με την ανταρσία του να κινηθεί εναντίον τους και να τους συλλάβει. Λένε ότι έφυγαν μερικές ώρες πριν από το στρατόπεδο στο Ροστόφ-on-Don που κατέλαβε αυτό το στρατηγείο ο Πριγκόζιν. Λίγες ώρες πριν αυτοί φύγανε. Ο Σουροβίκιν διετέλεσε ανώτατος διοικητής των ρωσικών δυνάμεων στην Ουκρανία μέχρι ότου υποβιβάστηκε από τον Πούτιν, κάτι που θα μπορούσε να έχει προκαλέσει τη δυσαρέσκειά του και να ερμηνεύει τη στάση του τώρα. Εκτός από τον Σουροβίκιν, τα περισσότερα ανώτατα στελέχη του ρωσικού στρατού, συμπεριλαμβανομένου του Γκερασίμοφ, δεν έχουν εμφανιστεί σε δημόσια θέα μετά το περασμένο Σάββατο. Ο Σοϊγκού όμως είναι εκεί. Θα δείτε μετά για τον Σοϊγκού. Στο μεταξύ ο Πούτιν συνέχισε και χτες τις προσπάθειές του να μεταδώσει μια αίσθηση κανονικότητας στους συμπολίτες του. Ο Ρώσος πρόεδρος ταξίδεψε στο Ντερμπέντ του Νταγκεστάν, που βρίσκεται στις όχθες της Κασπίας, περί τα 2.000 χιλιόμετρα νότια της Μόσχας, όπου προείδρευσε σύσκεψης για την ανάπτυξη του τουρισμού στην περιοχή. Στη διάρκεια της επίσκεψής του συνομίλησε με πολίτες και έβγαλε σέλφι μαζί τους με γυαλιά ηλίου και χωρίς γραβάτα. Το Νταγκεστάν είναι μία αυτόνομη δημοκρατία στις ακτές της Κασπίας με τεράστιες ακτές, βρίσκεται μετά την Τσετσενία. Οι κάτοικοι του η γλώσσα που μιλούν ανήκει στην οικογένεια των Ιρανικών γλωσσών, είναι μουσουλμάνοι, είναι εξαιρετικοί φιλέλληνες. Εκεί πήγε, επειδή όντως οι ακτές αυτές θάλασσα είναι, σαν τις δικές μας θάλασσες, απλά είναι Κασπία θάλασσα. Πήγε εκεί για την ανάπτυξη του τουρισμού και να δείξει ότι είναι κοντά στο λαό. Την ίδια ώρα, μυστήριο εξακολουθούσε να καλύπτει την τύχη του Πριγκόζιν, παρά τις δηλώσεις του Λουκασένκο ότι βρίσκεται από την Τρίτη στη Λευκορωσία. Ερωτηθείς για το θέμα, ο Πεσκόφ δήλωσε ότι το Κρεμλίνο δεν γνωρίζει πού βρίσκεται ο ιδρυτής της Βάγνερ. Πάντως το Reuters είπε ότι ένα jet, ένα αεροσκάφος δηλαδή ιδιωτικό της Βάγνερ πέταξε από την Αγία Πετρούπολη στη Μόσχα. Αλλά δεν ξέρουμε ποιον μετέφερε, λέει το Reuters. Σύμφωνα με άλλο ρεπορτάζ πάλι του ιδίου πρακτορείου, δορυφορικές φωτογραφίες δείχνουν ότι κατασκευάζονται, σας το είπα και χθες αυτό, κατασκευάζονται εγκαταστάσεις σε στρατόπεδο που ήταν εκτός χρήσης της Λευκορωσίας για να εγκατασταθούν οι μαχητές της Βάγνερ. Στη Μόσχα, ο υποστράτηγος Αντρέι Καρταπόλοφ, πρόεδρος της Επιτροπής Άμυνας στη Δούμα, η Δούμα είναι η κάτω βουλή, δήλωσε ότι ο Πριγκόζιν αρνήθηκε να υπογράψει σύμβαση με το Υπουργείο Άμυνας, με αποτέλεσμα να το γίνει σαφές ότι η Βάγνερ θα σταματήσει να μάχεται στην Ουκρανία και δεν θα χρηματοδοτείται πλέον από το ρωσικό κράτος. Αυτός ο ισχυρός βουλευτής απέδωσε σε αυτή την εξέλιξη την ανταρσία του Πριγκόζιν, υποστηρίζοντας ότι διέπραξε την προδοσία λόγω τριών παραγόντων. Πρώτος, οι υπερφύαλες προσωπικές του φιλοδοξίες. Δεύτερον, η δίψα του για χρήμα. Και τρίτον, η ασταθής ψυχική του κατάσταση. Σας θυμίζω ότι ο Λουκασένκο είπε ότι ήταν σε ημίτρελη κατάσταση. Άρα, τέλος πάντων, σε κινούμενη άμμο είναι η κατάσταση σε σχέση με τη Βάγνερ και τους υποστηρικτές της, και για το Σουροβίκιν σας παραπέμπω σε αυτά που είπε ο Πεσκόφ, και να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που είναι η πολιτική κατάσταση στην Ρωσία. Τι συμβαίνει με το Σοϊγκού, θα φύγει ο Σοϊγκού γιατί το απέτησε και για το σύστημα αυτό της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι ο Σοϊγκού δεν είναι Ρώσος. Έχουμε πει ότι η Ρωσική Ομοσπονδία αποτελείται από 83-84 οντότητες, δηλαδή αυτόνομες δημοκρατίες, περιφέρειες, όμπλαστ κτλ. Και ότι υπάρχουν περίπου 22 εκατομμύρια μουσουλμάνοι. Ο Σοϊγκού λοιπόν δεν είναι Ρώσος. Είναι από την δημοκρατία της Τούβα, αυτόνομη δημοκρατία της Τούβα,
με 350.000 κατοίκους, βρίσκεται στα σύνορα με την Κίνα και τη Μογγολία κάπου εκεί. Αν τη δείτε στο χάρτη είναι στην καρδιά της Ασίας ακριβώς. Η Τούβα, από την Τούβα είναι λοιπόν, ο πατέρας του ήταν γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος της Σοβιετικής Ένωσης, μεγάλη μορφή ο πατέρας και ο ίδιος κατεστημένο σοβιετικό, μετασοβιετικό, ρωσικό, αλλά δεν είναι Ρώσος. Για να δούμε τι λέει για το θέμα, για τον Σεργέη Σοϊγκού, να υπόψη ότι τους Τούβα τους διεκδικεί και η Τουρκία. Λέει ότι είναι μια μακρινή τουρκική γλώσσα, η γλώσσα των Τούβα. Εν πάση περιπτώσει να δούμε τι λέει η Deutsche Welle για τη σχέση Πούτιν-Σοϊγκού. Ο Ρώσος πρόεδρος καλείται να αποφασίσει αν θα διατηρήσει τον Σεργέη Σοϊγκού στο αξίωμά του μετά την εξέγερση της ομάδας Βάγνερ, αναφέρει ο καθηγητής Brian Taylor από το Πανεπιστήμιο Syracuse της Νέας Υόρκης. Η σύγκρουση μεταξύ Πριγκόζιν και Σοϊγκού ήταν σε εξέλιξη και κλιμακωνόταν επί μήνες, τα λέγαμε εδώ. Με τον Πριγκόζιν να κατηγορεί τον Σοϊγκού και τον Γερασίμοφ ότι δεν το έστελναν πυρομαχικά, ενώ από την πλευρά τους οι άλλοι απέρριπταν όλες τις κατηγορίες. Όμως ο Πριγκόζιν ανέβασε τους τόνους και κατηγορούσε ακόμα και το Κρεμλίνο για αυτή την κατάσταση. Και λέει ο καθηγητής ο Αμερικανός ότι κατά κάποιο τρόπο οι κατηγορίες που εκτόξευε ο Πριγκόζιν δεν ήταν και χωρίς δόση αλήθειας. Δηλαδή είχε δίκιο, γιατί υπήρχαν πολλά προβλήματα επιχειρησιακά και επιτελικά και θέματα διοικητικής μέρημνας. Υπήρχαν πολλά προβλήματα στο μέτωπο. Ο Τέιλορ επισημαίνει ότι πολλά από όσα παρουσιάζει ο Υπουργός Άμυνας στον προϊστάμενό του για το ρωσικό στρατό, ο Σοϊγκού στον Πούτιν, αποδείχθηκαν αναλυθή και επομένως θα ήταν λογικό να φύγει ο Σοϊγκού. Γιατί όντως στην αρχή έγιναν απίστευτα επιχειρησιακά λάθη στην εισβολή της Ρωσίας, άλλωστε δεν χρειάζεται τώρα, και είχαμε την αποχώρηση από το Κίεβο πρώτα, που οι Ρώσοι λένε ότι την κάναμε γιατί στην Κωνσταντινούπολη είχαν αποφασίσει, είχαν δεχθεί ένα σχέδιο λύσης του προβλήματος οι Ουκρανοί και ως κίνηση καλής θέλησης έφυγαν από το Κίεβο, έτσι λένε οι Ρώσοι. Ακολούθησε όμως η ήττα στην αντεπίθεση στο Χάρκοβο, που υποχώρησαν οι Ρώσοι τον Σεπτέμβριο, και τον Οκτώβριο η ήττα και η αποχώρηση από τη Χερσόνα που την έκανε ο Σουροβίκιν. Άρα ήταν λογικό να φύγει ο Σοϊγκού, λέει ο καθηγητής Brian Taylor. Ωστόσο, αυτές οι αναλήθειες ήταν προφανείς ήδη πριν από ένα χρόνο, αμέσως μετά την εισβολή στην Ουκρανία. Ο εμπειρογνώμονας υπενθυμίζει ότι ο Σοϊγκού είναι πολιτικός υπουργός άμυνας και για τις αποτυχίες είναι υπεύθυνο το στρατιωτικό προσωπικό, Γερασίμοφ δηλαδή. Σε κάθε περίπτωση όμως, ο πρόεδρος είναι αυτός που πρέπει να λογοδοτήσει για τις λανθασμένες εκτιμήσεις. Αυτός τους έβαλε. Ο Πούτιν ωστόσο δεν μπορεί να διώξει αμέσως το Σοϊγκού, καθώς αυτό θα ερμηνευόταν ως ένδειξη αδυναμίας και του ιδίου. Με αυτόν τον τρόπο θα υποχωρούσε έναντι του Πριγκόζιν την ίδια στιγμή που τον κατηγορεί για προδοσία. Εξάλλου, ο Πούτιν είναι γνωστό ότι δεν απολύει ανθρώπους που θεωρεί δικούς του, ιδίως σε ειδικές περιπτώσεις όπως του Σοϊγκού. Προσέξτε τώρα, ο 68χρονος Σοϊγκού προέρχεται από το πλούσιο περιβάλλον της σοβιετικής νομενκλατούρας. Υπήρχε και τέτοιο, ρε παιδιά. Όσοι είστε από το παλιό Κουκουέ, είχαμε νομενκλατούρα στη Σοβιετική Ένωση. Ο πατέρας του ήταν γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος της Σοβιετικής Ένωσης. Αφότου εκπαιδεύτηκε ως πολιτικός μηχανικός, η καριέρα του Σοϊγκού εξελίχθηκε γρήγορα. Ήδη από νεαρός ήταν επικεφαλής μεγάλων κατασκευαστικών έργων. Τα τελευταία χρόνια της Σοβιετικής Ένωσης μετακόμισε στη Μόσχα, όπου ίδρυσε και διεύθυνε την κρατική υπηρεσία διάσωσης. Όταν αυτή μετετράπη στο Υπουργείο Διαχείρισης Καταστροφών, ο Σοϊγκού ήταν ήδη επικεφαλής για σχεδόν 20 χρόνια. Στα τέλη της δεκαετίας του 1990 θεωρήθηκε ο πιο δημοφιλής Ρώσος υπουργός και ηγήθηκε του τότε νέου κόμματος του Κρεμλίνου Ενότητα, ένα κόμμα που ήταν πρόδρομος του κόμματος Ενωμένη Ρωσία, με το οποίο εκλέγεται ο Πούτιν. Ο Ερντογάν μας έχει μείνει κάτω από τη γλώσσα μας τελικά. Το 2012, αμέσως μετά την επιστροφή του Πούτιν στην Προεδρία,
ο Σοϊγκού έγινε αρχικά κυβερνήτης περιφέρειας της Μόσχας, τεράστιας σημασίας θέση. Λίγους μήνες αργότερα διορίστηκε υπουργός άμυνας και ξεκίνησε το μεταρρυθμιστικό του έργο, επαναφέροντας μεταξύ άλλων τις επιθεωρήσεις ετοιμότητας μάχης στο ρωσικό στρατό. Ο Σοϊγκού ήταν επίσης επικεφαλής του κόμματός του για τις εκλογές του 2021. Όμως είναι δύσκολο να γίνει διάδοχος του Πούτιν για τους παρακάτω λόγους. Στα τέλη του 2021, λίγο πριν τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, ο πρόεδρος και ο υπουργός άμυνας αποσύρθηκαν στην τάιγκα της Νότιας Σιβηρίας, όπου ο Πούτιν περνά συχνά τις διακοπές του. Ο Πούτιν και ο Σοϊγκού ανέπτυξαν μια ιδιαίτερη σχέση, ενώ ο δεύτερος συζητούνταν ήδη ως πιθανός διάδοχος του Πούτιν. Για τον Μπράιαν Τέιλορ, ένα τέτοιο ενδεχόμενο είναι απίθανο. Η λογική της συγκεντρωτικής διακυβέρνησης του Πούτιν δεν προβλέπει μια εναλλακτική λύση, έναν διάδοχο. Και αυτό για δύο λόγους. Πρώτον, ο Σοϊγκού είναι σχεδόν ίδιας ηλικίας με τον Πούτιν, αλλά τι να αλλάξει, να φέρει έναν της ίδιας ηλικίας. Και ένας νέος πρόεδρος θα έπρεπε να προέρχεται από τη νεότερη γενιά. Δεύτερον, οι δυνατότητες του Σοϊγκού να γίνει πρόεδρος περιορίζονται από το γεγονός ότι δεν είναι εθνοτικά Ρώσος. Τι είπαμε ότι είναι? Τούβα. Ψάξτε και βρείτε, έχει ενδιαφέρον. Η Ρωσική Ομοσπονδία είναι πραγματικά αχανής, έχει τεράστιο ενδιαφέρον και τα εθνοτικά της και τα εθνολογικά της και τα πολιτισμικά της και τα γλωσσικά της, τεράστιο, ένας αχανής χώρος. Μία από τις δημοκρατίες που απαρτίζουν την Ρωσική Ομοσπονδία είναι η δημοκρατία των Τούβα, από όπου κατάγεται και ο Σοϊγκού και γι' αυτό δεν μπορεί να γίνει όπως είπαμε. Λοιπόν, πάμε. Υπάρχει επίσης ένα άρθρο του Bloomberg, το υπογράφει ο Λεωνίντ Μπερσίτσκι και αναφέρεται στην περίπτωση να αλλάξει ο Πούτιν, να αλλάξει η ηγεσία, η Ρωσική Ομοσπονδία, να φύγει ο Πούτιν και λέει αλλαγή ηγεσίας ίσως, αλλαγή συστήματος όχι. Λέει ωραία πράγματα μέσα, όποιος θέλει να διαβάσει για να έχει ένα θεωρητικό υπόβαθρο για το πώς είναι δομημένη η εξουσία στην Ρωσική Ομοσπονδία, να το διαβάσει, το έχουμε και στο Bloomberg Opinion και στο Infognomon πολιτικά. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα έχει να κάνει με τις εξελίξεις στην Ουκρανία. Ο Ζελένσκι δεν θα πάει στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ επειδή δεν έχει ληφθεί απόφαση να ενταχθεί η Ουκρανία σε αυτό. Άρα λέει τι πάει να κάνει, πάει να χάνει το χρόνο του. Αυτό ανακοίνωσε ο αναπληρωτής επικεφαλής του γραφείου του Προέδρου της Ουκρανίας, ο Ιγκόρ Ζόβκα. Σύμφωνα με τον ίδιο, ο Ουκρανός ηγέτης δεν θα πάει στη Σύνοδο Κορυφής, αφού οι ηγέτες δεν είναι διατεθειμένοι να τον καλέσουν ή να δείξουν θάρρος για το θέμα της Ουκρανίας. Εάν δεν υπάρξει αποτέλεσμα στη Σύνοδο Κορυφής του Βίλνιους, δεν έχει κανένα λόγο και χρόνο να πάει, είπε στο Reuters ο Ιγκόρ Ζόβκα, ο οποίος επισήμανε ότι η Φινλανδία και η Σουηδία έκαναν αίτηση και αμέσως τις πήρανε. Την Φινλανδία αμέσως, η Σουηδία λόγω Τουρκίας και Ουγγαρίας δεν έχει γίνει ακόμα μέλος. Πάντως, νωρίτερα ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Γιένς Στόλτεμπεργκ δήλωσε ότι το θέμα της ένταξης της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ ενώσο διαρκεί ο πόλεμος δεν εξετάζεται. Και ο ίδιος ο Ζελένσκι αναγνώρισε αργότερα ότι η χώρα του δεν μπορεί να γίνει μέλος της συμμαχίας όσο συνεχίζεται ο πόλεμος. Τώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, για να αλλάξουν τα δεδομένα στο μέτωπο, όπου με βάση δυτικές πηγές και ουκρανικές πηγές η αντεπίθεση δεν πάει καλά, εξελίσσεται πολύ αργά, είναι ένας πόλεμος φθοράς, λέω εγώ, και όποιος αντέξει, και για να αλλάξουν τα επιχειρησιακά δεδομένα εξετάζουν να στείλουν στην Ουκρανία, να παραχωρήσουν στην Ουκρανία βόμβες διασποράς. Τι είναι βόμβες διασποράς? Είναι βόμβες μεγάλες που σκάνε σε μεγάλο ύψος και διασπείρουν βομβίδια σε μια μεγάλη έκταση. Αυτές λοιπόν θεωρούνται απαγορευμένες. Σύμφωνα με το Πολίτικο, αυτή η κίνηση θα μπορούσε να βοηθήσει το Κίεβο στην αντεπίθεσή του. Η συζήτηση για την αποστολή τέτοιων πυρομαχικών έχει ενταθεί τις τελευταίες ημέρες, καθώς οι προσπάθειες της Ουκρανίας να διασπάσει τη ρωσική γραμμή του μετώπου
δεν έχουν μέχρι στιγμής αποτέλεσμα. Ορισμένοι Αμερικανοί αξιωματούχοι πιστεύουν ότι οι συγκεκριμένες βόμβες θα μπορούσαν να είναι ένα από τα εργαλεία που θα κάνουν την ουκρανική αντεπίθεση πιο επιτυχημένη. Η τελική απόφαση δεν έχει ληφθεί ακόμη. 14 δημοκρατικοί γερουσιαστές αντιτάχθηκαν στην παροχή τέτοιων πυρομαχικών στην Ουκρανία. Έγραψαν επιστολή στο Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας Τζέικ Σάλιβαν, δηλώνοντας ότι το ανθρωπιστικό κόστος και η ζημιά στην ενότητα του συνασπισμού από την παροχή από πλευράς των ΗΠΑ βομβών διασποράς θα υπερβούν τα τακτικά πλεονεκτήματα και ζήτησαν από τον Τζο Μπάιντεν να αποδοκιμάσει μια τέτοια πρωτοβουλία. Σημειώνεται ότι προχθές, 27 Ιουνίου, οι ΗΠΑ διέθεσαν ένα νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας μισού δις, 500 εκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία. Το πακέτο αυτό περιλαμβάνει 30 οχήματα μάχης πεζικού Bradley, είναι όσα καταστράφηκαν μέχρι τώρα μάλλον, τόσα περίπου καταστράφηκαν, 25 τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού Stryker, πυρομαχικά για συστήματα HIMARS, MLRS και Patriot. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας Δημήτρη Κουλέμπα ανακοίνωσε την ετοιμότητα του Κιέβου να συνεχίσει τη στρατιωτική σύγκρουση με τη Ρωσική Ομοσπονδία για πολλά χρόνια. Μιλώντας στο τηλεοπτικό σταθμό LA7, Ιταλικό τηλεοπτικό σταθμό, είπε ο Κουλέμπα ότι με βάση κοινωνιολογική έρευνα που έχει γίνει στην Ουκρανία, σχεδόν το 58% των Ουκρανών εξέφρασαν την ετοιμότητά τους να πολεμήσουν τη Ρωσία στο πεδίο της μάχης για πολλά χρόνια. Οι Ουκρανοί έχουν καταλάβει ότι ο πόλεμος είναι ένα υπαρξιακό ζήτημα για την Ουκρανία, είπε ο Κουλέμπα, προσθέτοντας ότι εργάζεται καθημερινά για να τερματίσει τη σύγκρουση το συντομότερο δυνατό. Ωστόσο, αρνήθηκε να κάνει προβλέψεις για το τέλος. Ο Μάικ Πένς, ένας από τους υποψήφιους για να πάρει το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων, μαζί με τον Ντεσάντις και τον Τραμπ φυσικά, επισκέφθηκε την Ουκρανία για να συναντηθεί με τον Ζελένσκι. Η επίσκεψη στην Ουκρανία χαλιβδώνει την αποφασιστικότητά μου να συμβάλλω κι εγώ από την πλευρά μου, να συνεχίσω να ζητώ ισχυρή αμερικανική υποστήριξη για τους Ουκρανούς φίλους και συμμάχους μας, είπε ο Πένς στο NBC News σε συνέντευξή του από το Κίεβο. Είναι ο πρώτος Ρεπουμπλικάνος υποψήφιος για την Προεδρία του 2024 που συναντήθηκε με τον Ουκρανό Πρόεδρο. Εκπρόσωπος του Πενταγώνου, άλλη εξέλιξη, σημαντική. Είδα ένα χάρτη που έκαναν οι Ρώσοι, που εάν δοθεί τα πυρομαχικά ATACMS που εκτοξεύονται από τα MLRS, εάν δοθούν στην Ουκρανία, χτυπούν μία ζώνη στο εσωτερικό της Ρωσίας που φτάνει 200 τόσα χιλιόμετρα στο εσωτερικό. Λοιπόν, εκπρόσωπος του Πενταγώνου δήλωσε την Πέμπτη ότι δεν γνωρίζει για κάποια επικείμενη απόφαση σχετικά με την παροχή πυράβλων μεγάλου βελληνικούς ATACMS στην Ουκρανία, μετά από δημοσίευμα της Wall Street Journal που ανέφερε ότι η Ουάσιγκτον είναι κοντά σε συμφωνία με το Κίεβο για να παραχωρήσει αυτούς τους πυράβλους. Η Ουκρανία επιδιώκει εδώ και καιρό το τακτικό πυραυλικό σύστημα του Αμερικανικού στρατού ATACMS, υποστηρίζοντας ότι οι πύραυλοι θα το βοηθήσουν να πλήξει τις ρωσικές δυνάμεις στα μετόπιστεν, να πλήξει τις γραμμές ανεφοδιασμού του ρωσικού στρατού στα μέτωπα. Δεν έχω τίποτα να ανακοινώσω σχετικά με τα ATACMS και σίγουρα δεν γνωρίζω καμία επικείμενη απόφαση όσον αφορά τα ATACMS, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Πενταγώνου, ταξίαρχος Πάτρικ Ράιτνερ, σε συνέντευξη τύπου. Η κυρία Χάνα Μαλιάρ, υφυπουργός άμυνας της Ουκρανίας, δήλωσε ότι οι ουκρανικές δυνάμεις προχωρούν και προελάβουν προς όλες τις κατευθύνσεις της αντεπίθεσης. Τα ουκρανικά στρατεύματα προχωρούν προς όλες τις κατευθύνσεις της αντεπίθεσης τους κατά των ρωσικών δυνάμεων, δήλωσε σήμερα η Χάνα Μαλιάρ. Αν μιλάμε για ολόκληρη τη γραμμή του μετώπου, τόσο αναλυτικά όσο και νότια, έχουμε αναλάβει την στρατηγική πρωτοβουλία των κινήσεων και προελάβουμε προς όλες τις κατευθύνσεις, δήλωσε στο Reuters. Το Reuters από την πλευρά του δεν μπόρεσε να διασταυρώσει εάν αυτό που λέει η Μαλιάρ είναι αληθές ή όχι. Πάντως, η Ρωσία
η οποία ξεκίνησε την εισβολή από το 2022, δεν έχει αναγνωρίσει τα ουκρανικά κέρδη που επικαλείται η Μαλιάρ και έχει πει ότι ο στρατός της Ουκρανίας υφίσταται βαριές απώλειες. Από την πλευρά της, η Μαλιάρ είπε ότι υπάρχουν αποτελέσματα τα οποία δεν είναι ορατά, τα οποία τα ξέρουν οι στρατιωτικοί, πλήγματα δηλαδή πιθανόν στη γραμμή άμυνας, αυτό λέει. Ο Ζελένσκι έχει τονίσει ότι η αντεπίθεση προχωρά πιο αργά από ό,τι επιθυμούσε, αλλά ότι το Κίεβο δεν θα πιεστεί να την επιταχύνει. Πιέζουν οι Δυτικοί δηλαδή. Οι Ουκρανοί αξιωματικοί δήλωσαν επίσης ότι η κύρια φάση της αντεπίθεσης δεν έχει ακόμα ξεκινήσει και ότι η Ουκρανία δεν έχει στείλει ακόμα τις κύριες δυνάμεις στη γραμμή του μετώπου. Ο Σέιμουρ Χέρς, βραβευμένος με Πούλιτζερ Αμερικανός δημοσιογράφος, λέει διάφορα για την ουκρανική αντεπίθεση. Λέει ότι δεν πρόκειται να καταλάβουν τα εδάφια αυτά. Λέει επίσης ότι είναι λάθος, ήταν λανθασμένη η επιλογή του Biden, μάλλον το είδε με κριτήρια επενδυτικά. Λέει ήταν μια λανθασμένη επένδυση τα 150 δισεκατομμύρια δολάρια που επένδυσε ο Biden σε αυτόν τον πόλεμο. Λέει, η επικείμενη καταστροφή στην Ουκρανία και οι πολιτικές της επιπτώσεις θα πρέπει να είναι μια κλίση αφύπνισης για τα δημοκρατικά μέλη του Κογκρέσου που υποστηρίζουν τον πρόεδρο, αλλά διαφωνούν με την προθυμία του να ρίξει πολλά δισεκατομμύρια στην Ουκρανία με την ελπίδα ενός θαύματος που δεν θα έλθει. Η δημοκρατική υποστήριξη στον πόλεμο είναι ένα άλλο παράδειγμα της αυξανόμενης απομάκρυνσης του κόμματος των δημοκρατικών από τους απλούς ανθρώπους και την εργατική τάξη. Είναι τα παιδιά τους που έχουν πολεμήσει τους πολέμους του πρόσφατου παρελθόντος και μπορεί να πολεμήσουν σε οποιοδήποτε μελλοντικό πόλεμο της εργατικής τάξης, λέει. Αυτοί οι ψηφοφόροι έχουν απομακρυνθεί σε αυξανόμενους αριθμούς, καθώς οι δημοκρατικοί πλησιάζουν όλο και πιο κοντά τα ανώτερα οικονομικά στρώματα. Ίσως είναι συνετό για τον Biden να μιλήσει ευθέως για τον πόλεμο και τα διάφορα προβλήματά του για την Αμερική και να εξηγήσει γιατί τα 150 δισεκατομμύρια δολάρια που εκτιμάται ότι έχει δώσει μέχρι στιγμής η κυβέρνησή του στην Ουκρανία αποδείχθηκαν μια πολύ κακή επένδυση. Στις 22 Ιουνίου, ο γραμματέας του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφαλείας Νικολάη Πατρούσεφ είπε ότι η Ουκρανία έχει χάσει πάνω από 13.000 στρατιώτες από την αρχή της αντεπίθεσης. Επίσης, ο Πούτιν υπογράμμισε ότι οι ουκρανικές δυνάμεις ήταν ανεπιτυχείς σε όλες τις κατευθύνσεις. Ένα άλλο εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα αφορά την Ελλάδα, ίσως το πούμε και αύριο αυτό, είναι ότι οι Ουκρανοί έχουν υπηρεσία ή τέλος πάντων ένα τμήμα τεχνητής νοημοσύνης με το οποίο ανακαλύπτουν κτίρια μέσα στη ρωσική επικράτεια που χρησιμοποιούνται από τις υπηρεσίες πληροφοριών και από κατασκόπους που δρούν στα μέτωπα και αυτά τα κτίρια τα κτυπούν με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Θα το πούμε αύριο το θέμα. Έχει τεράστιο ενδιαφέρον γιατί μπορεί να το δούμε εδώ στην Ελλάδα. Θα το αναπτύξουμε, θα το αναλύσουμε, το διαβάσω καλύτερα και αύριο στην αυριανή. Και να πω το τέταρτο θέμα να το τελειώσουμε με την ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας για την επίθεση στο Κραματόρσκ. Το είπαμε και χθες, δεν δικαιολογείται, όσο και αν λένε οι Ρώσοι γιατί έβαλαν τους στρατηγούς τους και μέσα σε κατοικημένη περιοχή, αφού ξέρεις ότι η περιοχή είναι κατοικημένη δεν κτυπάς. Και είπα και χθες, υπάρχει ένα αμερικάνικο έργο στο Αφγανιστάν που όλο το έργο κινείται πάνω σε αυτό. Θυμάστε μια κοπελίτσα που πουλούσε κάτι ψωμιά που τελικά σκοτώθηκε και όλο σε αυτό το ηθικό δίλημμα αν πρέπει να χτυπήσεις ένα πολύ σημαντικό στόχο. Ήταν ένας τζιχαντιστής εκεί και απ' έξω ήταν η κοπελίτσα που πουλούσε τα ψωμιά. Θέλω να πω, δεν χτυπάς. Να δούμε όμως τι λέει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε σήμερα ότι 2 Ουκρανοί στρατηγοί και περίπου 50 Ουκρανοί αξιωματικοί σκοτώθηκαν κατά την πυραυλική επίθεση που έγινε στην πόλη Κραματόρσκ στις 27 Ιουνίου, μετέδωσε το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων ΡΙΑ. Σύμφωνα με το Ρωσικό Πρακτορείο Ειδήσεων, σκοτώθηκαν επίσης 20 ξένοι μισθοφόροι και στρατιωτικοί σύμβουλοι. Η Μόσχα, ερωτηθήσε για την επίθεση αυτή, είπε ότι η Ρωσία πλήττει μόνο στρατιωτικούς στόχους και όχι πολιτικούς.
Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανέφερε ότι ένα προσωρινό κέντρο στρατιωτικής διοίκησης επλήγει στο Κραματόρσκ. Ωστόσο, οι πληροφορίες αυτές δεν επιβεβαιώνονται από ανεξάρτητες πηγές. Ουκρανοί αξιωματούχοι ανακοίνωσαν ότι 12 άνθρωποι σκοτώθηκαν, μεταξύ των οποίων 3 παιδιά, και 60 τραυματίστηκαν όταν ρωσικός πύραυλος έπληξε πολυσύχναστο εστιατόριο στο Κραματόρσκ. Αυτά από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας είναι Ευρώπη και Όρμπαν. Ο Όρμπαν, ο οποίος πληρώνει τίμημα και αυτός μαζί με την Πολωνία, θα δείτε γιατί. Λοιπόν, η Ουγγαρία απορρίπτει τα σχέδια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να χορηγήσει περισσότερα χρήματα στην Ουκρανία και δεν είναι διατεθειμένη να συνεισφέρει πρόσθετα χρήματα για την χρηματοδότηση του αυξημένου κόστους εξυπηρέτησης του χρέους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δήλωσε ο Πρωθυπουργός Βίκτορ Όρμπαν στο κρατικό ραδιόφωνο σήμερα Παρασκευή. Ο Όρμπαν, μιλώντας στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες, δήλωσε ότι είναι γελίο το αίτημα της Επιτροπής να συνεισφέρει η Ουγγαρία περισσότερα χρήματα, όταν η Βουδαπέστη μαζί με την Πολωνία δεν έχουν λάβει κεφάλαια από το Ταμείο Ανάκαμψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επειδή υπάρχουν τα ζητήματα της παραβίασης των αρχών του κράτους δικαίου και από την Ουκρανία και από την Πολωνία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα παράσχει στην Ουκρανία βοήθεια ύψους 50 δισεκατομμυρίων ευρώ για την περίοδο 2024-2027, δήλωσε ο πρόεδρος του Μπλοκ στις 20 Ιουνίου. Αυτό έρχεται μετά την επανεξέταση του κοινού προϋπολογισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το 2021-2027, ο οποίος έχει εξαντληθεί από την πανδημία του COVID, τον πόλεμο στην Ουκρανία και την ενεργειακή κρίση. Ο υψηλός πληθωρισμός και τα επιτόκια έχουν επίσης διπλασιάσει το κόστος εξυπηρέτησης του χρέους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που το πληρώνουμε εμείς οι χώρες πάλι, μέλη. Ένα πράγμα είναι σαφές. Εμείς οι Ούγγροι δεν θα δώσουμε περισσότερα χρήματα στην Ουκρανία μέχρι να πούν πού πήγαν τα προηγούμενα κεφάλαια ύψους περίπου 70 δισεκατομμυρίων ευρώ, δήλωσε ο Όρμπαν. Και το βρίσκουμε εντελώς γελίο και παράλογο να συνεισφέρουμε περισσότερα χρήματα για να χρηματοδοτήσουμε το κόστος εξυπηρέτησης του χρέους ενός δανείου, από το οποίο δεν έχουμε πάρει τα κεφάλαια που δικαιούμασταν λόγω της παραβίασης των αρχών του κράτους δικαίου. Η Ουγγαρία και η Πολωνία είναι τα μόνα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που καθυστερούν να λάβουν τα κεφάλαια από το Ταμείο Ανάκαμψης, τα οποία η Επιτροπή έχει μπλοκάρει με την κατηγορία ότι οι κυβερνήσεις που χαρακτηρίζονται ως εθνικιστικές των δύο χωρών βλάπτουν τη δημοκρατία και το κράτος δικαίου. Ο Όρμπαν δήλωσε ότι δεν υπάρχει σχεδόν καμία πιθανότητα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να εγκρίνουν αυτά τα οικονομικά σχέδια, ότι θα ξεκινήσει ένας μακρύς αγώνας. Χθες Πέμπτη, οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δήλωσαν ότι θα αναλάβουν μακροπρόθεσμες δεσμεύσεις για την ενίσχυση της ασφάλειας της Ουκρανίας, καθώς ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βλαντιμίρ Ζελένσκι τους προέτρεψε να ξεκινήσουν τις εργασίες για ένα νέο γύρο κυρώσεων κατά της Ρωσίας. Κάναμε τώρα το Ζελένσκι, τον κάναμε και μπάστακα στα τέτοια μας, να μας λέει τι θα κάνετε, πόσα θα μου δώσετε, τι θα κάνετε στη Ρωσία. Αυτό είναι κατάντια, έτσι. Από πού και ως πού. Από πού και ως πού. Λοιπόν, Όρμπαν λεγόταν ο μηχανικός, ο οποίος δούλευε για τον παλαιολόγο, για την Βυζαντινή Αυτοκρατορία, και στη συνέχεια έφυγε, του έδωσαν πιο πολλά οι Οθωμανοί, είδε που πάει το κύμα, πήγε στους Οθωμανούς, στο Μωάμεθ, τον Πορθητή, κατασκεύασε ένα υπερπυροβόλο για την εποχή, γνώριζε ως μηχανικός που ήταν τις δυνατότητες της οχύρωσης της Κωνσταντινούπολης, κατασκεύασε ένα υπερπυροβόλο, είπαμε. Με εκείνο το πυροβόλο λοιπόν ήρθαν οι Οθωμανοί, χτύπησαν, γκρέμισαν τα τείχη και κατέλαβαν την Κωνσταντινούπολη. Ο Όρμπαν λοιπόν ήταν Ουρβάνος, αναφέρεται, το είχαν ελληνοποιήσει το όνομά του. Όρμπαν τότε, Όρμπαν και τώρα. Όσοι είναι, λοιπόν, βλέπουν με καλό μάτι τον Όρμπαν, να θυμούνται ότι ένας Όρμπαν γκρέμισε την Κωνσταντινούπολη και να θυμούνται ότι ο Όρμπαν οδήγησε τη χώρα του στον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Είναι χώρα παρατηρητής, έτσι. Δεν ξέρω αν είναι και μέλος τώρα, γιατί μπορεί να έγινε
εν τω μεταξύ. Λοιπόν, αυτά, πάμε τώρα στη Λιβύη, γιατί και εκεί πέρα είχαμε μια περίεργη, πραγματικά περίεργη εξέλιξη. Πλήγματα από μη επανδρομένα αεροσκάφη σημειώθηκαν τη νύχτα της Πέμπτης προς Παρασκευή σε αεροπορική βάση στην Ανατολική Λιβύη που ελέγχει ο στρατάρχης Χαφτάρ, στην οποία αυτή βάση είναι εγκατεστημένοι μισθοφόροι της Βάγνερ. Την είδηση μετέδεσε το γαλλικό πρακτορείο, που στηρίχθηκε σε στρατιωτική πηγή της περιοχής, του Χαφτάρ δηλαδή. Κάτι γίνεται εκεί πέρα. Γιατί να βαρέσουν τώρα στο ξεκούδωνο τη Βάγνερ εκεί, αφού την άδειασαν οι Ρώσοι εκεί πέρα? Κάτι γίνεται. Υπενθυμίζεται ότι η Λιβύη παραμένει βυθισμένη στην πολιτική κρίση, τα έχουμε αυτά, από τον Απρίλιο του 2019 ως τον Ιούλιο του 2020, ο Χαφτάρ, ο ισχυρός άνδρας της Ανατολικής Λιβύης, χρησιμοποίησε στις δυνάμεις του μαχητές από το Τσάντ, μισθοφόρους, από το Σουδάν. Από το Σουδάν ήταν αυτονού που είναι από τον Νταρφούρ και χτυπάει τον νόμιμο αρχηγό Γεθά που κάνει τον εμφύλιο από εκεί. Από την Ιγυρία και από τη Συρία. Αλλά πάνω απ' όλα μισθοφόρος της Βάγνερ, στην προσπάθειά του να καταλάβει την Τρίπολη τότε που οι Τούρκοι απέτρεψαν την κατάληψη της Τρίπολης από το Βάγνερ. Τώρα, εκατοντάδες μέλη της Βάγνερ είναι εκεί, προστατεύουν εγκαταστάσεις, κρίσιμες εγκαταστάσεις, γιατί σε αυτά είναι μανούλες και παίρνουν και τα χρήματά τους για αυτή την... Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Πάντως δεν αναφέρεται ποιανού ήταν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Ερωτηματικό. Για να δούμε. Λοιπόν, δύο λόγια να πούμε για το ενεργειακό πρόγραμμα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Κυπριακή Δημοκρατία από τις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας, δηλαδή τις αρχές του 21ου αιώνα, είχε ένα στρατηγικό σχέδιο. Πόσο σημαντικό είναι το όραμα και το στρατηγικό σχέδιο? Τι είπε? Αθόρυβα, χωρίς αναγγελίες, διότι στην Ελλάδα ξέρετε τι κάνουμε? Μπορεί να πεις μια ιδέα σε κανέναν, να βγει να την κάψει και να μην γίνει ποτέ πράξη. Μια καλή ιδέα, το έχει γίνει αυτό πολλές φορές. Τι κάνανε λοιπόν αυτοί? Έκαναν πρώτα το όραμά τους, το σχέδιό τους και είπαν θα οριοθετήσουν με τις γειτονικές χώρες σε πρώτη φάση. Το έκαναν με Αίγυπτο, με Ισραήλ και με Λίβανο. Με Λίβανο δεν έχει επικυρωθεί από τη Βολή, γιατί και θα το έκαναν και με τη Συρία άμα δεν γινόταν ο πόλεμος. Στη συνέχεια άρχισαν να κάνουν διάφορους αδειοδοτικούς γύρους, δηλαδή διεθνείς διαγωνισμούς για αδειοδοτικούς γύρους, και δώσανε σε κορυφαία αμερικανική εταιρεία, σε γαλλική εταιρεία, σε εταιρεία του Κατάρ, νομίζω και σε μια κορεατική, ενώ ήταν κοινοπραξία, και στην Ιταλική, δηλαδή Eni, Total, σε δύο μεγάλες αμερικανικές εταιρείες, ExxonMobil και τώρα είναι η Chevron. Ποιος ήταν ο στόχος? Ο στόχος ήταν, καλώντας τις ξένες εταιρείες, να υποχρεώσουν στην ουσία τις εταιρείες αυτές να εξασφαλίσουν πολιτική στήριξη από τις χώρες τις μητρικές για τα δικαιώματα της Κυπριακής Δημοκρατίας στην ΑΟΣ. Δηλαδή μια χώρα χωρίς πολεμικό ναυτικό και χωρίς πολεμική αεροπορία απέκτησε υποστήριξη πολεμικού ναυτικού και πολεμικής αεροπορίας από τις χώρες τις οποίες παραχώρησε τα λεγόμενα θαλασσοτεμάχια. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι ο Ερντογάν είχε απειλήσει τους Αμερικανούς ότι αν πάτε στο τεμάχιο 12 δεν θα σας επιτρέψω. Είχαν στείλει μια φρεγάτα και είχε πει τότε, νομίζω η Κλίντον ήταν υπουργός εξωτερικών, όποιος τολμήσει να παρεμποδίσει και να συμφέροντα των ΗΠΑ θα πληρώσει. Είχαν στείλει εκεί τότε μια υπερσύγχρονο πολεμικό πλοίο οι Αμερικανοί και οι Τούρκοι έβαλαν την ουρά στα σκέλια και έφυγαν. Άρα έγινε αυτό που είχαν υπολογίσει. Ξένες χώρες έβαλαν την πολεμική αεροπορία και το πολεμικό ναυτικό να υπερασπίζονται τα κυριαρχικά δικαιώματα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Εν πάση περιπτώσει, δεν λέω ότι όλα πάνε καλά, αλλά εν πάση περιπτώσει έκαναν αυτό το οποίο δεν τόλμησε να κάνει η Ελλάδα. Ακόμα σαλαβουτάμε. Έπρεπε να ξεκινήσουμε από την οριοθέτηση Ελλάδας, Κύπρου, Αιγύπτου, τότε που ο Μουμπάρακ το δέχθηκε.
Και αντί να είναι στη φυλακή αυτή, κυριολεκτό στη φυλακή, ακόμα είναι στη Βουλή και τους πληρώνουμε ή τους δίνουμε συντάξεις. Τους υπεύθυνους αυτού του τραγικού εθνικού ολισθήματος, το οποίο το συμπλήρωσε, έβαλε και μια σφραγίδα και νέα ταφόπλακα ο Δένδιας με την υπογραφή της πνευματικής οριοθέτησης με την Αίγυπτο. Δεν υπάρχει, αυτό είναι τεράστιο ολίσθημα. Αντί να οριοθετήσουμε εμείς με την Κύπρο νόμιμα, οριοθέτησε η Τουρκία με τη Λιβύη. Γιατί εμείς αφήσαμε ανοιχτή την πόρτα. Μετά να λες αυτά λένε ότι είσαι ακραίος. Τι ακραίος δηλαδή? Τι ακραίος? Όταν αφήνεις την πόρτα και σε λαιλατεί ο άλλος, δεν πρέπει να το λες? Να κάνουμε όλοι τις πάπιες? Λοιπόν, 16 του μηνός, 15-16 του μηνός είχε πάει ο Παπαναστασίου, είχε συναντηθεί με τον Υπουργό Ενέργειας του Ισραήλ, τον Ισραήλ Κάτς, και συζήτησαν για το ενδεχόμενο, δεν υπάρχει καμία συμφωνία, να γίνει ένας αγωγός από την ΑΟΣ του Ισραήλ στην Κύπρο, στις νότιες ακτές της Κύπρου, εκεί λοιπόν να χρησιμοποιείται φυσικό αέριο που θα εξορίσεται είτε από την ΑΟΣ του Ισραήλ είτε και από την Κυπριακή για παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος στην Κυπριακή Δημοκρατία, φτηνού ηλεκτρικού ρεύματος. Η Κυπριακή Δημοκρατία αυτή τη στιγμή είναι η 5η ακριβότερη χώρα στο ρεύμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και το υπόλοιπο κομμάτι, οι υπόλοιπες ποσότητες να υγροποιούνται με σταθμό υγροποίησης πλωτό στην ίδια περιοχή, κοντά στο Ζήγη εκεί, και να στέλνονται στην Ευρώπη. Τώρα λοιπόν, εντός των επομένων 15 ημερών, αρχίζουν οι συναντήσεις τεχνικών επιτροπών Κύπρου και Ισραήλ σε σχέση με τη συνεργασία των δύο χωρών σε θέματα ηλεκτρισμού και φυσικού αερίου, δήλωσε ο Υπουργός Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας της Κυπριακής Δημοκρατίας, Γεώργιος Παπαναστασίου. Ο Παπαναστασίου απαντούσε σε ερωτήσεις δημοσιογράφων στο περιθώριο της ετήσιας Γενικής Συνέλευσης του Συνδέσμου Αγοράς Ηλεκτρισμού. Σε ερώτηση για την επίσκεψη του Υπουργού στο Ισραήλ και για το εάν προχωρούν οι διαδικασίες για έλευση φυσικού αερίου, ο κ. Παπαναστασίου ανέφερε ότι είναι γεγονός ότι υπάρχει σοβαρό ενδιαφέρον και από εταιρείες πλέον για το τι στοχεύουμε. Άρα και οι εταιρείες δείχνουν ενδιαφέρον γιατί θέλουν να το πουλήσουν. Και να το πουλήσουν κοντά εκεί. Γιατί να μην το πουλήσουν? Πού να κάνεις τώρα και το στέλνεις εδώ και εκεί? Όπως εξηγήσαμε στο παρελθόν, ο σχεδιασμός είναι φυσικό αέριο από την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου να έρθει στην Κύπρο για σκοπούς ηλεκτροπαραγωγής. Και πρώτος μας στόχος είναι η μείωση του κόστου της συμβατικής ηλεκτροπαραγωγής. Αυτή τη στιγμή, συνέχισε ο Υπουργός, η Κύπρος είναι ίσως η 5η πιο ακριβή χώρα σε ηλεκτρισμό από τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επίσης, θα πάει, λέει, στην Αμερική, θα συζητήσει με εταιρείες, ExxonMobil και Chevron δηλαδή, για το θέμα της εμπορικής εκμετάλλευσης των κοιτασμάτων. Λοιπόν, άρα η Κύπρος, επαναλαμβάνω, είχε έναν άριστο σχεδιασμό. Προσέξτε, όσο τα έκανε αυτά, αν έβγαιναν οι πολιτικοί για να πιστωθούν κάτι που δεν έκαναν, μόνο την ιδέα, δεν θα γινόταν ποτέ. Ούτε οι οριοθετήσεις, ούτε οι αδειοδοτήσεις. Γιατί θα έσπευδε η Τουρκία να τα σταματήσει. Τα έκαναν χαμηλά, κάτω από τα ραντάρ, και τώρα έχουμε αυτό το θαύμα. Δεν λέω ότι είναι όλα εύκολα, όχι, αλλά εν πάση περιπτώσει έχουμε αυτό το θαύμα. Κοιτάξτε λοιπόν την Ελλάδα. Ένας λέει, ο Δένδιας λέει στον Bloomberg, εμείς δεν θα κάνουμε. Ο Μητσοτάκης λέει, εμείς θα πάμε, λέει, στην πράσινη ενέργεια. Μετά τα γυρνάνε τούμπα. Μπρος, πίσω. Λοιπόν, αυτά. Υπάρχει και ένα θέμα με τη δράση τρομοκρατών από το Ιράν στην Κύπρο και με την εμπλοκή της Μοσάτ. Θα το δούμε αύριο γιατί θέλει λίγο δουλειά να το διαβάσω. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι η δηλώση του κ. Μητσοτάκη μετά τη Σύνοδο Κορυφής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, ευκαιρία να χαράξουμε ένα μονοπάτι προσέγγισης στη σχέση με την Τουρκία στη συνάντηση με τον Ερντογάν. Δεν καταλήξαμε σε συμπεράσματα για το μεταναστευτικό λόγω άρνησης της Πολωνίας και της Ουγγαρίας, είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Δυστυχώς δεν μπορέσαμε να καταλήξουμε σε συμπεράσματα λόγω της επίμονης άρνησης της Ουγγαρίας και της Πολωνίας, ανέφερε ο κ. Μητσοτάκης στις δηλώσεις του μετά το πέρας της Συνόδου Κορυφής, επισημαίνοντας πάντως την ανάγκη φύλαξης των συνόρων. Όσον αφορά την προστασία των εξωτερικών συνόρων, τη συνεργασία με τα κράτη προέλευσης της μετανάστευσης,
την επιστροφή όσων δεν δικαιούνται άσυλο στα κράτη προέλευσης. Υπάρχει μια καθολική συμφωνία των κρατών μελών. Προσέξτε, προστασία συνόρων, συνεργασία με τα κράτη από όπου προέρχονται οι μετανάστες, επιστροφή αυτών που δεν δικαιούνται άσυλο, υπάρχει ομοφωνία. Δηλαδή τόσα χρόνια έπρεπε να περιμένετε να διαλυθούν τα κράτη, να γίνουν όλες αυτές οι ανακατατάξεις πολιτικές με την ενίσχυση των ακροδεξιών κομμάτων στην Ευρώπη και μετά να ξυπνήσετε. Τώρα που απειλούνται οι καρέκλες σας από τους ακροδεξιούς, τώρα ξυπνήσατε. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός ανέδειξε την ανάγκη να συνεργαστούμε με τις χώρες της Βόρειας Αφρικής και να τσακίσουμε τα δίκτυα διακινητών έτσι ώστε ευάλωτοι να μην μπαίνουν σε σαπιοκάραβα. Ανέφερε επίσης ότι από την Τουρκία έρχονται πολύ λιγότερες βάρκες. Σύμφωνα με τα στατιστικά, τα τελευταία 4 χρόνια πολύ λιγότεροι άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους στο Αιγαίο γιατί πολύ λιγότερες βάρκες μπήκαν στο νερό για να έρθουν στην Ελλάδα. Πρέπει να συνεργαστούμε με τις χώρες, με τη Λιβύη και να αποθαρρύνουμε τους διακινητές να βάζουν ανθρώπους στις βάρκες. Ερωτηθείς για την επικείμενη συνάντησή του με τον Τούρκο πρόεδρο Ερντογάν στο Βίλνιους, απάντησε: θα είναι η πρώτη μετά την εκλογή και των δυο μας. Είναι μια ευκαιρία να επαναπροσδιορίσουμε το πλαίσιο των ελληνοτουρκικών και να χαράξουμε ένα μονοπάτι επαναπροσέγγισης χωρίς η Ελλάδα να κάνει πίσω στις κόκκινες γραμμές της, είπε, υπογραμμίζοντας ταυτόχρονα την περιορισμένη τουρκική παραβατικότητα στον αέρα το τελευταίο διάστημα, αλλά και την καλύτερη συνεργασία με τις τουρκικές αρχές στο μεταναστευτικό. Δηλαδή, συγγνώμη, στον αέρα δεν πετάμε κι εμείς. Οι Τούρκοι αυτό θέλουν. Αν δεν πετάτε εσείς, δεν πετάμε κι εμείς, λένε. Όπως μας είπαν το 1976, άμα δεν κάνετε εσείς έρευνες, δεν κάνουμε κι εμείς. Και έτσι εξισωθήκαμε στα δικαιώματα χρήσης του ένα αέριου χώρου στο Αιγαίο. Και αυτό μας το παρουσιάζει σαν θετικό. Δεν τα πάμε. Και εν πάση περιπτώσει, οι Έλληνες δεν τρώνε χόρτο. Αυτό να το πάρουν χαμπάρι όλοι οι πολιτικοί. Καλύτερη συνεργασία με τις τουρκικές αρχές για το μεταναστευτικό. Ναι, υπάρχουν κάποια δείγματα, αλλά πάλι έρχονται κατά εκατοντάδες και χιλιάδες. Αυτά πώς μπορούν να πηγαίνουν σε στρατιωτικές ζώνες όπου πέρασε ένας αστυνομικός και τον βούτυξαν οι Τούρκοι με μια κοπέλα. Θυμάστε τι έγινε. Και περνούν κατά εκατοντάδες και δεν τους πιάνουν. Ποιος δουλεύουν εδώ τώρα και ποια καλύτερη συνεργασία. Θα δείτε έχω άρθρο για αυτό το θέμα τώρα. Εν πάση περιπτώσει λέει, χωρίς η Ελλάδα να κάνει πίσω από τις κόκκινες γραμμές της. Δηλαδή, συγγνώμη, γιατί να κοροϊδεύουμε τον κόσμο? Τι πιστεύουμε δηλαδή? Ότι θα κάνει η Τουρκία πίσω από τις δικές σου κόκκινες γραμμές? Δηλαδή, γιατί να κάνει πίσω? Γιατί να κάνει πίσω η Τουρκία? Όταν έχει τη γαλάζια πατρίδα, όταν έχει το τουρκολιβικό μνημόνιο, όταν έστειλε στον ΟΗΕ τις επιστολές με τις οποίες αμφισβητεί την κυριαρχία της Ελλάδας στα νησιά του Αιγαίου, όταν κατέχει την Κύπρο, γιατί να κάνει πίσω? Για ποιο λόγο? Η Τουρκία θα κάνει πίσω από όλη αυτή την ιστορία όταν έχει κέρδη. Για να έχει κέρδη όμως, κάποιος πρέπει να τα χάσει. Δεν μπορεί να πέσω από τον ουρανό τα κέρδη. Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Μητσοτάκη? Σε ποιον τα λέτε αυτά? Και να ξέρετε ότι έτσι ναρκοθετείτε το δικό σας μέλλον. Προσεκτικά στις κινήσεις, ξέρω ότι δίνατε μηνύματα αλλού, αλλά αυτά τα μηνύματα είναι αχρίαστα. Η Ελλάδα πρέπει να αποκτήσει εθνική αυτοπεποίθηση και να βαδίζει στο διεθνές σκηνικό ως μια ανεξάρτητη χώρα. Δεν θα δίνουμε μηνύματα και στη συνέχεια θα γίνουμε θύματα αυτών των μηνυμάτων που στέλνουμε. Εντάξει, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Επειδή το έγραψα, θέλω να το διαβάσω για να μην χάσουμε και τίποτα. Δικό μου είναι. Η Τουρκία παραδοσιακά ακολουθεί πολιτική προώθησης Τούρκων πολιτών, αλλά και πολιτών άλλων μουσουλμανικών χωρών στην Ευρώπη. Από την εποχή του Τουρκούτο Ζάλος, όλα αυτά έχω ντοκουμέντα, έτσι έχω φακέλους. Στόχος της Άγκερας ήταν η δημιουργία στρατηγικών τουρκικών και μουσουλμανικών κοινοτήτων στην Ευρώπη. Και αυτό γιατί από τότε το δόγμα της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής ήταν ο σταδιακός έλεγχος της Ευρώπης μέσω αυτών των κοινοτήτων να αποκτήσουν επιρροή, δυνατότητα άσκησης επιρροής στην Ευρώπη. Το απέκτησαν. Η Γερμανία να της πάει. Δεν λέει, προσέξτε παιδιά, μην γίνει τίποτα και μας. Εντάξει. Και με τους Τούρκους, μην τα βάζουμε με τους Τούρκους, γιατί απέκτησαν στρατηγική σημασία κοινότητες
και τουρκικές και μουσουλμανικές. Λοιπόν, και αυτό γιατί από τότε το δόγμα της εξωτερικής πολιτικής ήταν ο σταδιακός έλεγχος της Ευρώπης μέσω αυτών των κοινοτήτων, γι' αυτό και οι ίδιοι οι Τούρκοι τις ονόμασαν στρατηγικές. Για το πλέγμα των κρατικών και παρακρατικών, εκπαιδευτικών, θρησκευτικών, αθλητικών και άλλων συλλογικών οργανισμών, μέσω των οποίων η Άγκυρα ασκεί έλεγχο και επιρροή στις κοινότητες αυτές, έχουμε γράψει βιβλίο ο Μιλών και ο Κώστας Πικραμένος με τίτλο «ΜΙΤ, η φωλιά του τουρκικού παρακράτους». Εκεί λοιπόν εγώ έγραψα, υπάρχουν όλο το πλέγμα αυτό των δράσεων του τουρκικού κράτους που στηρίζεται σε ανθρώπους που στέλνει η Τουρκία, είτε Τούρκους είτε άλλους μουσουλμάνους που στέλνει στην Ευρώπη και μετά τους χρησιμοποιεί και στην Ελλάδα. Η διαδικασία προώθησης Τούρκων πολιτών μετριάστηκε με τα μέτρα θεώρησης εισόδου που έχουν θεσμοθετήσει οι χώρες της Ευρώπης. Γι' αυτό η Άγκυρα στράφηκε στην προώθηση μουσουλμάνων από διάφορες χώρες, κυρίως μέσω Ελλάδος. Η κατάσταση αυτή έλαβε ασύλληπτες διαστάσεις όταν ο κύριος Τσίπρας με την κυρία Χριστοδουλοπούλου εφάρμοσαν την πολιτική ανοιχτών συνόρων, προσφέροντας ένα απρόσμενο δώρο και συγχρόνως ένα όπλο εκβιασμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δώσαμε δηλαδή όπλο στον Ερντογάν εκβιασμού, δώρο με αυτή την πολιτική. Έτσι. Δεν είναι τυχαίο που η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγκάστηκε να υπογράψει με την Τουρκία την κοινή δήλωση της 18 Μαρτίου του 2016, ενώ το 15 το Νοέμβριο, όταν ερχόντουσαν οι καραβιές από την Τουρκία στην Ελλάδα, αναγκάστηκαν να πάνε με την Τουρκία, αφού η ελληνική κυβέρνηση δεν έλεγε να σταματήσει να πάρει μέτρα και πήγαν στην Τουρκία. Προσέξτε τι συμφώνησαν με την Τουρκία. Στην κοινή δήλωση λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση αναλάμβανε να χρηματοδοτήσει την Τουρκία με το ποσό των 3 δισεκατομμυρίων ευρώ, 6 δις ευρώ, η οποία με τη σειρά της αναλάμβανε τις εξής υποχρεώσεις. Προσέξτε, όλοι οι νέοι παράτυποι μετανάστες που φτάνουν στα ελληνικά νησιά μέσω Τουρκίας από τις 20 Μαρτίου 2016 και έπειτα θα επιστρέφονται στην Τουρκία. Δεύτερον, για κάθε επιστροφή Σύρου στην Τουρκία από τα ελληνικά νησιά, μόνο για τους Σύριους, για τους υπόλοιπους δεν ισχύει αυτό, ένας άλλος Σύριος θα επανεγκαθίσταται από την Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, λαμβανομένων υπόψη των κριτηρίων τροτότητας του ΟΗΕ. Η Τουρκία θα λάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα, προσέξτε, πήρε 6 δις για αυτά, με σκοπό να αποτρέψει το άνοιγμα νέων θαλασσίων και χερσαίων οδών παράνομης μετανάστευσης από την Τουρκία προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και θα συνεργαστεί εμπροκειμένου με τις γειτονικές χώρες καθώς και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, τι τις είπαν, θα τους σταματάς, δεν θα τους επιτρέπεις και θα συνεργαστείς με την Ελλάδα. Όταν τείνουν να σταματήσουν οι παράτυπες διελεύσεις μεταξύ Τουρκίας και Ευρωπαϊκής Ένωσης ή τουλάχιστον μειωθούν σε σημαντικό βαθμό, κατά διατηρήσιμο τρόπο θα ενεργοποιηθεί το εθελοντικό πρόγραμμα εισδοχής για ανθρωπιστικούς λόγους. Τότε τα κράτη-μέλη θα συνεισφέρουν, θα πάρουν δηλαδή ανθρώπους. Προσέξτε, η Τουρκία ουδέποτε δέχτηκε να πάρει πίσω μετανάστες από την Ελλάδα, πληρώθηκε γι' αυτό, με εξαίρεση ορισμένες δεκάδες ή εκατοντάδες ανθρώπους, ουδέποτε πήρε μέτρα για την αποτροπή του φαινομένου και ουδέποτε συνεργάστηκε με γειτονικές χώρες, δηλαδή με την Ελλάδα, για την αντιμετώπιση του φαινομένου. Όμως παρόλα αυτά τα δισεκατομμύρια τα πήρε. Προσέξτε τώρα. Ευθύνες γι' αυτό έχει και η Ελλάδα. Γιατί δεν φρόντισε να καταγγέλει δημοσίως και αρμοδίως στην Ευρωπαϊκή Ένωση και διεθνώς στον ΟΗΕ το ρόλο της Τουρκίας ως κράτος διακινητής. Δεν φρόντισε να στέλνει στις ευρωπαϊκές χώρες τα κινητά των πολλών δεκάδων εκατοντάδων διακινητών που έχουν συλληφθεί από τις ελληνικές αρχές και από τα κινητά βγαίνουν και επαφές με ποιους μιλούσαν στην Τουρκία. Για να υποχρεωθεί το τουρκικό κράτος να γνωστοποιήσει στις ευρωπαϊκές αρχές τις ενέργειες που έκανε για να ξυλώσει τα κυκλώματα των διακινητών. Γιατί δεν το κάναμε. Τόσα κινητά έχουμε. Μίλησε με αυτά. Να πει η Ευρωπή στην Τουρκία, πέστε με σας παρακαλώ ποια είναι αυτά τα τηλέφωνα και τι ρόλο έπαιξαν στη διακίνηση. Αν το κάναμε αυτό, η Τουρκία δεν θα μπορούσε θα έτρεχε η ίδια και θα απέτρεπε τις ροές. Γιατί θα είχε εκτεθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί δεν το κάναμε, μπορείτε να μου πείτε. Επίσης, για παράδειγμα, θα μπορούσε να εγκαταστήσει η Ελλάδα ένα ηλεκτρονικό σύστημα με μη επανδρομένα. Τα έχουμε πει αυτά, έτσι. Δώρο τζάμπα είναι. Ίσως επειδή δεν έχει μίζα, γι' αυτό δεν το έκαναν. Εντοπισμού των μεταναστών που κινούνται προς τον Εύρο, στο τουρκικό έδαφος και προς τις μικρασιατικές ακτές.
μπορείς να έχεις εικόνα μέρα νύχτα με θερμικές κάμερες. Να τους βλέπεις και πριν έρθουν στο ελληνικό έδαφος να ενημερώνονται οι Βρυξέλλες να είναι στην Άγκυρα. Κοίτα τώρα 15 άτομα, 30 άτομα πάνε να περάσουν από εκεί. Σταμάτησέ τους. Και αν δεν το σταματήσει η Τουρκία, τότε δεν θα πάρει ούτε τα 6 δις, για να μην σας πω τι θα πάρει. Τα 3. Εντάξει. Με άλλα λόγια, δεν φροντίσαμε να χαρακτηριστεί η Τουρκία ως κράτος διακινητής για να μετριαστεί το φαινόμενο και επιτρέψαμε στην Άγκυρα να γίνει τιμητής και να εκβιάζει την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ασφαλώς, το μεταναστευτικό έχει πολλές πτυχές και δεν περιορίζεται στο ρόλο της Τουρκίας ως κράτος διακινητή. Μην τρελαθούμε, υπάρχουν και άλλες πτυχές. Όμως αυτή εξετάζουμε τώρα. Στο άρθρο αυτό εξετάζουμε το συγκεκριμένο θέμα και το γεγονός ότι η Άγκυρα το έχει μετατρέψει σε ένα όπλο για να εκπληρώσει τους εθνικούς του στόχους σε σχέση με την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενδεικτικές των στόχων της Τουρκίας είναι οι δηλώσεις του Ερντογάν για το θέμα του καψίματος του Κορανίου. Προσέξτε τώρα. Στη Σουηδία, από πολίτη με καταγωγή από το Ιράκ, μουσουλμάνος το έκαψε. Ενέργεια την οποία ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Jens Stoltenberg, δήλωσε ότι. Τι είπε ο Stoltenberg για το κάψιμο? Αντιλαμβάνομαι τα συναισθήματα που προκαλεί αυτό το γεγονός, όμως οι ενέργειες που είναι προσβλητικές και κατακριτές δεν είναι απαραίτητος παράνομες σε ένα κυρίαρχο νομικό σύστημα. Τώρα, παρόλο κολλητός με τον Ερντογάν, του δίνει και μια σφαλιάρα. Σου λέει εδώ είναι κράτος δικαίου. Υπάρχουν ελευθερίες. Δεν θα το κάνουμε Τουρκία. Τι είπε όμως ο Ερντογάν? Αναφερόμενος στο θέμα ο Τούρκος Πρόεδρος, αφού μας δήλωσε ότι δεν θα υποκύψουμε σε προκλήσεις και απειλές, ποιος σε απείλησε? Τόνισε ότι το κάψιμο του Κορανίου στη Σουηδία, καθώς και όσοι διέπραξαν αυτό το έγκλημα, όσοι το επιτρέπουν υπό το πρόσχημα της ελευθερίας της σκέψης, όσοι κάνουν τα στραβά μάτια σε αυτή την αθλιότητα, δεν θα πετύχουν τους στόχους τους. Γιατί ποιοι είναι οι στόχοι τους? Κάτσε στη χώρα ζωή και μην το κες. Ο άλλος θέλει να το κάψει. Τι σε κόφτει? Τι σε κόφτει? Εσύ που έκανες την Αγία Σοφιά, την έκανες τζαμί, σου έστειλε κανένας μήνυμα? Που έκανες γενοκτονία στους χριστιανούς, τολμάς και μιλάς στην Ευρώπη? Στη συνέχεια εκτόξευσε ο Ερντογάν θρασίτατες απειλές λέγοντας: θα δείξουμε την αντίδρασή μας με τον πιο έντονο δυνατό τρόπο μέχρι να καταπολεμήσουμε τις τρομοκρατικές οργανώσεις και τους εχθρούς του Ισλάμ με αποφασιστικότητα. Ποιος εχθρούς του Ισλάμ? Υπάρχει κανένας εχθρός του Ισλάμ? Κάτσε στη χώρα σου να προσκυνάς το Ισλάμ. Είναι υποχρεωμένη η Σουηδία να προσκυνάει το Ισλάμ? Δεν κατάλαβα. Θα διδάξουμε στα δυτικά μνημεία αλαζονίας ότι η προσβολή των ιερών των μουσουλμάνων δεν είναι ελευθερία σκέψης, αλλά είναι ελευθερία σκέψης να κάνεις γενοκτονίες στους χριστιανούς και να μετατρέψεις την Αγία Σοφιά σε τζαμί, έτσι. Ο πρόεδρος μιας χώρας που ευθύνεται για 3 γενοκτονίες του 20ου αιώνα, των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων, και μία εν εξελίξη, τον 21ο αιώνα, αυτή τη γενοκτονία των Κούρδων, μιας χώρας που καταπατά τα ανθρώπινα δικαιώματα και έχει δημώσει κάθε φωνή που δεν είναι αρεστή και συμβατή με τον τουρκομουσουλμανικό ναζισμό, θα επιβάλλει στη Δύση ελευθερία σκέψης. Ο Ερντογάν. Ας αναλογιστούν όσοι διευκολύνουν την ανεξέλεγκτη μετανάστευση στην Ευρώπη, τι θα συμβεί όταν η Άγκυρα κατορθώσει να ολοκληρώσει το σχέδιό της για τη δημιουργία στρατηγικών τουρκικών και μουσουλμανικών κοινοτήτων στην Ευρώπη. Σκεφτείτε λοιπόν να είναι πλειονότητα αυτή στις κοινωνίες μας. Τι έχει να γίνει? Τροφή για σκέψη είναι όλο αυτό. Λοιπόν, το 10ο θέμα αφορά την περιοχή της Τιλιρίας. Πάλι δεν έχουμε χρόνο να διαβάσουμε τι ακριβώς γίνεται εκεί. Να πούμε πάντως ότι διαβάζω ότι κάποιοι από αυτούς που διασώθηκαν από το ναυάγιο στην Πύλο, το έχω ψάξει, έχω ρωτήσει, μου έχουν διαβεβαιώσει ότι δεν βυθίστηκε τη στιγμή που το τραβούσαμε, που το ρημουλκούσαμε, γιατί ήταν παλαβό. Πώς μπορεί ένα σκάφος του λιμενικού να ρημουλκίσει ένα σκάφος με 700 άτομα? Δεν είναι χαζοί οι λιμενικοί. Λέω ότι εμείς το βυθίσαμε. Προσέξτε, καταθέτουν εδώ στην Ελλάδα ορισμένοι που διασώθηκαν. Εκτιμώ ότι αυτό γίνεται, κάποιοι τους συμβουλεύουν και προσπαθούν. Αυτό το πράγμα διαβάζω και στην Γερμανία και στην Αμερική και στην Αγγλία. Προσπαθούν να ενοχοποιήσουν την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά. Να πω και ένα τελευταίο θέμα. Καταρχάς, το 10ο θέμα είναι αναβολές. Ακούστε εδώ. Υπάρχει ένα θέμα. Πάμε εδώ. 1, 0,
9:45. Εδώ είμαστε. Ακούστε. Στην Κύπρο απαγορεύονται οι αναβολές. Τα παιδιά μόλις τελειώνουν το Λύκειο, δίνουν εξετάσεις, κατοχυρώνουν το ότι μπήκαν σε ένα πανεπιστήμιο οτιδήποτε και αμέσως μετά σε ηλικία 18 ετών πηγαίνουν στο στρατό. Δεν υπάρχουν αναβολές. Και έτσι δεν υπάρχει αυτή η λειψανδρία που υπάρχει στον ελληνικό στρατό. Ξέρετε, υπό την προϋπόθεση ότι λειτουργούν κανονικά στις ένοπλες δυνάμεις, όλα κανονικά στις ένοπλες δυνάμεις, τότε θεωρώ πραγματικά ότι ο στρατός είναι ένα σχολείο και ότι ο νέος, εφόσον επαναλαμβάνω, λειτουργεί κανονικά, υπάρχει πρόγραμμα σωστό της εκπαίδευσης και όλα αυτά, ότι βοηθάει και τους νέους αυτό το οργανωμένο σύστημα που είναι οι ένοπλες δυνάμεις, βοηθάει τους νέους να οριμάσουν. Θυμάμαι ότι όταν ερχόντουσαν, έφευγαν από το χωριό νεαρά παιδιά να πάνε στο στρατό. Όταν επέστρεφαν, ήταν άλλοι άνθρωποι. Έφευγαν παιδιά και γυρνούσαν άντρες. Θα μου πείτε, τότε είχαν 28 μήνες θητεία, έτσι, πραγματικά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τώρα η Ελλάδα, για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις, ξέρω ότι ο πόλεμος γίνεται με κουμπιά, όλα αυτά, εντάξει, αλλά πρέπει, με δεδομένη την κατάσταση που επικρατεί στην εθνική άμυνα της Ελλάδας και στους κινδύνους που έχουμε σε θέματα εθνικής ασφάλειας, πιστεύω ότι οι νέοι πρέπει να στρατεύονται μόλις τελειώσουν το Λύκειο, να πάψουν οι αναβολές, όχι μόνο για λόγους εθνικής άμυνας και ασφάλειας. Υπάρχει και ένας άλλος εθνικός λόγος. Μου έλεγε ένας φίλος μου, ο κύριος Χάρης, ότι ένας γνωστός του πήγε να σπουδάσει στην Αγγλία και μόλις πήρε το πτυχίο του εκεί, βρήκε μια πολύ καλή δουλειά με πολλά λεφτά που δεν μπορεί να την αφήσει να έρθει τώρα να υπηρετήσει και μετά να γυρίσει πίσω γιατί δεν θα υπάρχει δουλειά. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό το παιδί χάθηκε. Τελειώσαμε με αυτόν. Μα σαν και αυτόν είναι δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι. Δηλαδή χάνουμε Ελληνόπουλα λόγω δύο ηλιθίων εφαρμογών που υπάρχουν στην Ελλάδα. Η πρώτη είναι οι αναβολές και η δεύτερη είναι ότι δεν επιτρέπεται η λειτουργία μη κρατικών και μη κερδοσκοπικών πανεπιστημίων στην Ελλάδα, με αποτέλεσμα, αφού δεν υπάρχει αυτό το πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, το στέλνει ο άλλος στην Αγγλία το παιδί του και μένει εκεί για πάντα. Άρα, πιστεύω ότι πρέπει να έχουμε αύξηση της θητείας στους 12 μήνες και δεν είναι άποψη μου αυτή, είναι άποψη πολλών ανωτάτων αξιωματικών που δουλεύουν πάνω σε αυτό το θέμα. Για να λυθούν πολλά προβλήματα λειψανδρίας στις ένοπλες δυνάμεις. Πιστεύω ότι πρέπει να δουν, υπάρχει πολιτικό κόστος, έτσι, και επειδή οι πολιτικοί είναι κότες, συγγνώμη για την έκφραση, δεν παίρνουν πολιτικό κόστος. Δεν παίρνουν πολιτικό κόστος. Πάρτε πολιτικό κόστος και μετά όταν πετύχει το μέτρο, βγείτε και πείτε, κοιτάξτε, πήρα ένα μέτρο που σας δυσαρέστησε, το πήρα για εθνικούς λόγους, αλλά τελικά έχει και αποτέλεσμα. Και για τα παιδιά, και για την πατρίδα, και για την εθνική οικονομία. Εν πάση περιπτώσει, πρέπει λοιπόν να ληφθεί αυτό το μέτρο για να ενισχύσουμε την εθνική μας άμυνα και να μην έχουμε αυτήν την αιμορραγία ανθρώπινου δυναμικού που που τους γεννάει η Ελλάδα, τους στέλνει στο εξωτερικό για να εξυπηρετούν ξένες χώρες με το μυαλό τους και με τις δυνατότητες που έχουν αποκτήσει μετά από τις σπουδές. Λοιπόν, αυτά για την αναβολή, αν και λίγο βιαστικά και σκόρπια, αυτά. Αν μπορέσω να το μαζέψω το θέμα αυτό, να πάρω και καμιά άποψη από κανέναν ενεργή αξιωματικό, θα επανέλθουμε, γιατί πιστεύω ότι είναι σοβαρό και πρέπει να το εξετάσουν η κυβέρνηση και η πολιτική με σοβαρότητα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα και καλό μήνα από αύριο το πρωί.